Γεια σας, είμαι ο Γιάννης, FGTV John και να κάνουμε το πρώτο μου gameplay Call of Duty. Όπως βλέπετε, αυτός είναι ο παίχτης μου. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Αυτά. Μόλις τελειώσει το βίντεο, θέλω να μου γράψετε στο description τι παιχνίδι θα θέλατε να παίξω μετά. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Όπως βλέπετε, εγώ είμαι τούτος. Τα παιχνίδια που έχω διαθέσιμα τώρα είναι το Call of Duty Ghosts, Destiny, Star Wars Battlefront, Evolve, Assassin's Creed Syndicate, Skylanders Superchargers, Call of Duty Black Ops 3, δηλαδή δεν μου παίζει τώρα, και Guitar Hero Live. Επίσης έχω και το Xbox 360, αλλά νομίζω να θέλετε κανένα παιχνίδι για μέ. Βέβαια έχω πάρα πολλά, αλλά σίγουρα προτιμάτε παιχνίδια του One ή και το PlayStation 4, αλλά δεν έχω. Θέλουμε εμπόραση για τον Double Quick Packs. Έπια ένα Rare Box σε 4 μάτς. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο μου. Τώρα μεταξύ παίζω με πολλά χρηστούς, αλλά δεν μπορεί να σταματήσεις κάποιο με σνάιπερ που τη στιγμή που πιάμε στα μούτρα σου. Τούτον το όπλο όμως είναι θεϊκό. Μιλούμε κάνεις kill που φαντάζεσαι. Ανάχρηστο. Μεταξύ Call of Duty παίζω που 5 χρονών. Νομίζω δεν θα με πιστέψετε για το πράγμα, αλλά είναι αλήθεια. Πρώτα ξεκίνησα να παίζω Call of Duty στο ξάδερφο μου. Και ύστερα είχα αγοράσει και εγώ το Call of Duty Black Ops στο 360 τον καιρό που ευκήγε. Μιλούμε, άρεσκε μου πολλά το Call of Duty. Ας πούμε θωρείτε είναι τέλος κάνω τα kill. Το Call of Duty είναι ένα παιχνίδι θεαματικό, παρόλο που κάποιες φορές δεν έχει σκοπό να διαλύσεις τους άλλους. Ωραία να περνάς την ώρα σου.
Lol. Εμένα και να μου αρέσει παραπάνω στο Call of Duty είναι ας πούμε ένα jump scares που πετάσσονται μες στα μούτρα σου που τη φάση που καμπερώνεις έρχονται που πίσω ας πούμε μασορώνουν σε, σκοτώνουν σε, πουνιαρίσκουν σε, κάνουν σου ούλα. Παιδιά να πάρουμε το όπλο Prestige 2, όχι τούτο, και μου βασικά πριν. Και το κούτα είναι πολλά καλό όπλο. Αλλά προτιμώ το άλλο. Και για να μην ας πούμε χαραμίσω τα XP, να πήγε max και να το πάρω Prestige, να παίξω με λίγο το όπλο για το υπόλοιπο μάτσο. Θα το κάνω Prestige μετά το όπλο μου. Άρα κουμπάρε. Πέλε. Δεν το παιχνίδι είναι αρκετές φορές σπάζει μου τα νεύρα. Πάεις να σκοτώσεις κάποιον και σκοτώνεις σε άλλους. Και τελικά αυτόν που θέλει να σκοτώσει δεν το καταφέρνει να σκοτώσει. Κάτσε να γυρνάς. Άντε δεν παρκεύουμε κανένα θέμα διότι ή τουλάχιστον να κάνουμε το last kill. Προτιμώ και last kill και θεαματικό last. Άντε. Να φύγουμε. Λάτε ρε. Άρα λέμε τον ειδά. Κασάνισα σε. Κουμπάρε. Ναι. Όχι κουμπάρε. Έχω και πολλά PC games, ας πούμε Counter-Strike, Crossfire. Crossfire μπορεί να μην το ξέρετε πολύ. Τώρα τελευταία το ξεκίνησα. Κάποιοι όμως μπορεί να το ξέρετε. Δεν είναι πολλά δύσκολο παιχνίδι. Είναι περίπου όπως το Call of Duty αλλά πας στο computer. Κατάλαβες. Έλα ρε κουμπάρε. Έλα ρε shotgun. Έσε ρε shotgun. What? Έμεινα άφωνο. Δεν με βρε. Κουμπάρε πως δεν μπορούμε... What? Die. Έλα ρε κουμπάρε. Κουμπάρε. Ζω,
τελικά έχει. Χαχα. Δεν να έρθω στην κυρία σου, ξέρεις. Απολαμβάνω τον το παιχνίδι. Da kill. Ελέγχει τι πράγμα. Δεν είναι kill ταντζινό. What? Κάμα last kill. Ξάγαμε το άλλος. Σκεφτεί. Κάμε το που πίσω μου, πρέπει να μου αφήκει εμένα, αλλά ήταν να πεθάνω, ξέρω. Είμαστε τρίτη, πάμε λίγο shadowboxing. Ξανά ορύξουμε. Ξέρω εγώ. Shadowboxing. Skills. Εν τω μεταξύ ήμουν με ούλους, όχι, δεν ήμουν με ούλους τους άχρηστους. Ένα level 2, ξαναείδατε κανένα level 2 να κάνει 15, το 10 είχα μου τα. Κύριε, λέει το είναι. Εντάξει, αν θέλετε να δείτε το μοχλό μου με limited edition. Εδώ δάμε. Και μιλούμε βολεύει πάρα πολλά. Άντε, κάτι καλό. What? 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 Παναγιά μου! Τι είναι εκείνο? Fast Max, variant. Α, τώρα που το λαλείτε. Σας το δει. Αλλά ναι, πρέπει να πάω και εγώ Prestige για να μπορώ να το κάνω. Πρέπει να πάω και εγώ Prestige, έλα ρε πέλε. Μα ακόμα να το πάρω Prestige ένα. Έτσι είναι. Δεν το παίρνεις Prestige. Δεν νομίζω ότι είχα το Prestige 1 και παίρνα το Prestige 2. Αλλά τελικά Prestige δεν είναι το. Δώστε έτσι να αρχίσουμε πάλι. Αγαπημένοι μου πίστα μούτα. Άντε. 3, 2, 1. Αέρα. Πάμε να καθαρίσουμε λίγα άτομα. Δεν βάλε τα απλοημένα. Αλλά ναι, όχι, θέλω να βάλω αυτό. Πες πάνω. Τούτη πίστα είναι πολλά καμία αυτόματα. Για μένα τουλάχιστον. Να είδες στην πορεία. Το πιο ωραίο πράγμα που έχει είναι ότι ας πούμε μπορείς να κάνεις lock items και να τα έχεις για πάντα. Δεν έχει σχέση με το level σου στο Prestige. Μπορείς να κάνεις lock κάποια items με έναν item token για κάθε Prestige και μπορείς να τα έχεις. Ακόμα και ας πούμε όπως το Purifier μπορείς να τον έχεις όταν τον κάνεις lock με το coin. Έλα ρε κουμπάρε!
κάτι σου γίνει. Έλα ρε! Δείτε πόση ζωή του έμεινε. Ωραία, βρειάστηκε. Θέλω πολλά να βάλω πας στο shotgun long barrel για να κάνει τη δουλειά τουλάχιστον. Η δουλειά που κάνει τώρα πρέπει να πυροβολάς μόνο με κοντινές αποστάσεις και θα είναι λίγο δύσκολο. What? Έχεις έχω ένα πιστολί μου κάνει δουλειά. Τουλάχιστον. Πλέον το attachment που ας πούμε όταν πηδάς δεν ακούγεται καθόλου. Όταν κάνεις με jetpack ακούγεται, δεν ακούγεται καθόλου. Οπότε μπορείς να μην πεις τα εύκολα να μπαίνεις έτσι μέσα και να κάνεις καθάριση στο. Tolma de mi barrela. Tolma size. Benimle kimesa sigara Corea. Cara cinta ku nang berial. Ye sampai kawan tidak. Die! YouTube! Άντε πάμε νίκης και όντως διαφορά να έχουμε. Οι άλλοι έκαναν βλακίες. Δεν είναι σκορ. 4-13 ο τελευταίος. Να βάλω το σταυρό μου άλλο λίγο. 3-10. 5-7. Εντάξει, εγώ δεν τα διαφορά να έχω που έκανα 8-10. Αλλά εντάξει, είναι καλύτερος τώρα. What? Ποιος έκαμε τόσα kills σε μια φάση. This is my punch son. Μπαίνουμε μέσα σε μια καφέδα. Κάνουμε... What? Πού είσαστε ρε νουμπάες, είσαστε έτοιμοι να πεθάνετε. Άρα, 91-71. Εδώ διαφορά πριν χάναμε για 2 πόντους και τώρα νικούμε για πάνω του 20. Φανταστείτε ποιος το γύρισε. Μπορεί να είμαι εγώ. Λάβε λίγο. Όχι βαρά πολύ. Just kidding. Yes! Yes! Κάμα το last kill. Είδαμε και πάνω. Είναι η μπουμπά μου. Κάνει detonate. Boom! LOL. Να μπούμε? Να μπούμε πια? Άντε μπορεί να είναι τσακρίτσια δάχτυλα.
Είμαστε. Πίτσεψη. Άντε. Κάτι καλό ρε κουμπάρε. Άντε. Ευχαριστώ για τη συμπαράσταση σας. Thumbs up. Κάμετε έναν subscribe. Θα με βοηθήσει πολλά. Και πάνω απ' όλα να σας άρεσε το βίντεο. Γιατί εγώ απόλαυσα παίζοντας το. Πίσω σας άρεσε. Αν θέλετε κάτω στο description γράψετε μας τι παιχνίδι θέλετε να παίξω και αν δεν το έχω μπορεί να σας γράψω εγώ φυσικά να σας γράψω εγώ που κάτω σε πόσο καιρό θα μπορώ να το έχω. Εντάξει, πίσω σας άρεσε.